και διακόνων μετέδωσε το Άγιο Φως και όπως ακούσαμε και στο βίντεο, χιλιάδες πιστοί φώναξαν «Χριστός Ανέστη». Η τελετή, να πούμε, όπως είδαμε και στις εικόνες, αλλά μας επιβεβαίωσε και το Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων, έγινε χωρίς να σημειωθούν επεισόδια προηγούμενων περασμένων ετών. Να υπενθυμίσουμε ότι τα σοβαρότερα είχαν γίνει το 2002, όταν οι Αρμένοι ιερείς είχαν προσπαθήσει να πάρουν το Άγιο Φως για να το δώσουν στο δικό τους Πατριάρχη και να το μοιράσει εκείνος στους πιστούς κατά παράβαση των κανόνων λειτουργίας του Πανάγιου Τάφου. Οπότε, Άννα, χωρίς εντάσεις φέτος, η τελετή του Αγίου Φωτός. Όπως μας είπαν, χαρακτηριστικά δώρα από το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων ήταν ίσως και από τις πιο ήρεμες τελετές. Μάλιστα. Άννα Παπασωτηρίου, να σε ευχαριστήσουμε πολύ για αυτές τις εικόνες που μας μετέφερες. Τώρα, με ειδική πτήση, το Άγιο Φως ταξιδεύει ήδη για την Αθήνα. Η υποδοχή στο αεροδρόμιο θα γίνει με τιμές αρχηγού κράτους. Εν συνεχεία, το Άγιο Φως θα μεταφερθεί σε 16 προορισμούς στην επικράτεια. Πάμε αμέσως στο αεροδρόμιο που βρίσκεται η Χαρά Γιαννοπούλου και στη συνέχεια θα μεταφερθούμε και στην Πλάκα να μιλήσουμε με τη Μαρίνα Παπαδάκη, όπου περιμένουμε και εκεί την αφή. Χαρά, σε ακούμε. Τι γίνεται στο αεροδρόμιο, ήδη ταξιδεύει ακόμα το Άγιο Φως? Αναμένουμε την άφιξη του Αγίου Φωτός με την ειδική πτήση από το Τελ Αβίβ απευθείας στην Αθήνα, μαζί με αρκετούς πιστούς που έχουν ήδη συγκεντρωθεί στην πύλη Ε9, όπου θα αφιχθεί σε λίγη ώρα το αεροσκάφος με το αναστάσιμο φως. Όλα είναι έτοιμα λοιπόν εδώ για την επίσημη υποδοχή του Αγίου Φωτός, μια μεγαλοπρεπής τελετή που ακολουθείται κάθε χρόνο για 26 χρόνια. Αναμένεται λοιπόν κατά την άφιξη του αεροσκάφους στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος να ξεκινήσει το τελετουργικό. Θα γίνει κάποια σύντομη δέηση. Θα ανοίξει η πύλη του αεροδρομίου, θα βγει πρώτα το Άγιο Φως, παρουσία των αγημάτων, ο μεικτός λόγος του ΓΕΘΑ που θα αποδώσει τιμές αρχηγού κράτους στο Άγιο Φως, μαζί με τις αντιπροσωπείες της ελληνικές, τόσο εκείνη που ταξίδεψε στο Ναό της Αναστάσεως προκειμένου να φέρει στην Αθήνα και σε ολόκληρη την Ελλάδα το Άγιο Φως, αλλά και στην αποστολή υποδοχής, την ελληνική αποστολή υποδοχής, τόσο από πλευράς κυβέρνησης όσο και από πλευράς Εκκλησίας της Ελλάδος. Θα ακολουθήσει στη συνέχεια δώρα μία μικρή δέηση και το τελετουργικό προβλέπει και ευχετήριες αναστάσιμες ευχές από τον Μητροπολίτη Παύλο και από τον Μητροπολίτη Μεσογείας και Λαβρεωτικής Νικόλαο, που θα βρίσκεται εδώ για να παραλάβει το Άγιο Φως. Να πούμε ότι για όσους θέλουν να έρθουν εδώ και να παρακολουθήσουν από κοντά την τελετή υποδοχής, είναι ανοιχτή η είσοδος για το κοινό. Για όσους επιθυμούν, στην πύλη Ε9 μπορούν να παρακολουθήσουν σε πολύ κοντινή απόσταση την επίσημη αυτή τελετή. Μάλιστα, Χαρά Γιαννοπούλου, να σε ευχαριστήσουμε. Να πάμε και στη Μαρίνα Παπαδάκη που βρίσκεται στην Πλάκα και περιμένουν και εκεί το Άγιο Φως οι πιστοί. Τώρα βρισκόμαστε στο Ναό των Αγίων Αναργύρων, ή αλλιώς Αγιοταφήτικο Μετόχι, ή αλλιώς ευρέως γνωστό το Μετόχι του Παναγίου Τάφου. Και ο λόγος που βρισκόμαστε εδώ, γιατί είναι ο ναός αυτός, είναι ο πρώτος ναός στον οποίο φτάνει το Άγιο Φως από τα Ιεροσόλυμα. Στιγμές βαθιάς κατάνοιξης και συγκίνησης, πλήθος πιστών βρίσκεται ήδη εδώ, αλλά και ιερείς από όλη την Αθήνα για να μεταφέρουν το Άγιο Φως στις ενορίες τους σε όλο το λεκανοπέδιο. Να πούμε ότι στον προάβλιο χώρο, εδώ στο Μετόχι, το Άγιο Φως θα το φέρει ο έξαρχος του Παναγίου Τάφου. Θα γίνουν 3 περιφορές και θα μοιραστεί κατόπιν στους πιστούς. Η ατμόσφαιρα, όπως είπαμε, είναι ιδιαίτερα φορτισμένη συγκινησιακά και απόψε. Το Άγιο Φως θα συνοδέψει η Ένωση Κρητών και Ποντίων Νέας Σμύρνης. Είναι αυτό το Άγιο Φως το οποίο θα μεταφερθεί τα μεσάνυχτα σε όλη την Ελλάδα όταν θα ακουστεί το Χριστός Ανέστη. Το φως που συμβολίζει την Ανάσταση, τη ζωή, την ελπίδα και την αισιοδοξία. Καθώς μάλιστα ο ναός εδώ των Αγίων Αναργύρων είναι ο πνευματικός σύνδεσμος με τους Αγίους Τόπους των Ιεροσολύμων, αρκετοί πιστοί θα παραμείνουν για να παρακολουθήσουν και την αναστάσιμη λειτουργία. Μάλιστα, η μέρα κατάνοιξης σημερινή για όλους τους πιστούς. Να σας ευχαριστήσω πολύ και τις δύο. Τώρα, μέσα σε κλίμα λαμπρότητας, αγαλίασης αλλά και βαθιάς κατάνοιξης, τελέστηκε το πρωί στους ναούς όλης της χώρας η ακολουθία της πρώτης Ανάστασης. Εντυπωσιακή για μια ακόμη χρονιά ήταν η τελετή στην Κέρκυρα, όπου στα καντούνια της παλιάς πόλης, ντόπιοι και τουρίστες έγιναν μάρτυρες ενός από τους πλέον διάσημους πολέμους, του πολέμου των Κανατιών. Στην Αθήνα, με κρότους στα στασίδια και χτυπώντας